Αν έχεις μόνο μία μέρα στο Άμστερνταμ, αποθήκευσε αυτό το βίντεο. Ήμασταν τρίτη μας ημέρα εκεί και θα σου πω ακριβώς που αξίζει να πας. Ξεκινήσαμε από τα δυτικά που μέναμε για να πάμε στο κέντρο να φάμε τηγανιτές πατάτες. Ναι, οι Ολλανδοί φημίζονται για τις πατάτες τους και πήγαμε στο Fleming, το οποίο βρίσκεται σε πολύ κεντρικό σημείο και πήραμε τηγανιτές πατάτες με μαγιονέζα. Το συγκεκριμένο μαγαζί είναι λιγότερο τυποποιημένο από άλλα που υπάρχουν στο κέντρο και μπορώ να πω ότι ήταν πάρα πολύ νόστιμες. Αρχίσαμε λοιπόν το περπάτημα καθώς είναι πάρα πολύ εύκολο στο Άμστερνταμ, καθώς τα αυτοκίνητα είναι ελάχιστα και έτσι φτάσαμε στο Flower Market, το οποίο δεν είχε λουλούδια αυτή την περίοδο, κυρίως πουλούσαν σπόρους για να φυτέψει σπίτι σου. Οπότε φύγαμε πολύ γρήγορα από εκεί, συνεχίσαμε το περπάτημα και έτσι φτάσαμε στο Βοτανικό Κήπο. Προτείνω να τον επισκεφτείτε 100%. Βέβαια, πριν πάμε να δούμε τα φυτά, καθίσαμε λίγο στο καφέ του, που είναι ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος και πετύχαμε και live την ώρα που πήγαμε. Μετά τις σύντομες στάσεις, προχωρήσαμε στους κήπους και είδαμε λουλούδια αλλά και πολλά θερμοκήπια. Δίνουν και ένα οδηγό για να ξέρεις τι φυτά να περιμένεις στο κάθε θερμοκήπιο. Μας έκαναν εντύπωση πάρα πολλά πράγματα, κυρίως όμως αυτές τις τροπικές πεταλούδες, αλλά και όλα τα τροπικά φυτά που φυλάσσονται σε ειδικά θερμοκήπια. Όλοι οι κάκτοι και οι φοίνικες από διάφορες πλευρές του πλανήτη, αλλά και φυτά που προέρχονται ακόμη από την εποχή των δεινοσαύρων. Είχε και μερικές από τις πιο όμορφες γεφυρούλες που είδαμε στο Άμστερνταμ. Φεύγοντας από εκεί, συνεχίσαμε στο Artisplein, την πλατεία του Ζωολογικού Κήπου, όπου μπορείς να δεις τα φλαμίγκο και να κάτσεις κιόλας να τα θαυμάσεις με τις ώρες γιατί έχει καρέκλες. Ωστόσο, δεν συνεχίσαμε μέσα στο Ζωολογικό Κήπο και έπειτα από εκεί φύγαμε πάλι για το κέντρο, με σκοπό να δοκιμάσουμε τις ξακουστές βάφλες της Ολλανδίας, τις Stroop Waffles. Εμείς πήραμε με σοκολάτα και φουντούκι και ήταν πραγματικά πεντανόστιμη, οπότε σίγουρα στο ταξίδι σας μην ξεχάσετε να τις δοκιμάσετε. Και τέλος για βράδυ πήγαμε στο Μπάρκα, το οποίο είναι ισπανικό μαγαζί στο κέντρο. Και αν σου άρεσε, κάνε follow για την ημέρα 4.